Χρόνια πολλά για τη μέρα της γυναίκας. Για να τιμήσουμε όλες τις γυναίκες, θέσαμε το ίδιο ερώτημα σε καθηγήτριες του Πανεπιστημίου μας. Η ερώτηση είναι, γιατί είναι σημαντικό να ενδυναμώσουμε τις γυναίκες του Πανεπιστημίου Θεσσαλίας? Η δική μου απάντηση είναι για να δώσουμε τη δύναμη και τις δεξιότητες που χρειάζονται για να αναγνωρίσουν και να αντιμετωπίσουν τον σεξισμό και να μπορούν να διεκδικήσουν με αυτοπεποίθηση θέσεις υψηλές, θέσεις ευθύνης, με αυτοπεποίθηση και πίστη για τον εαυτό τους. Για να δούμε τι απάντησαν οι άλλες καθηγήτριες. Για να προαχθεί η ποικιλομορφία της σκέψης και η συνεργασία, ώστε να ενισχυθεί η δημιουργικότητα και η καινοτομία. Για την προώθηση της ισότητας, την καταπολέμηση των στερεοτύπων και τη δημιουργία προτύπων για τις νέες γενιές. Για να προσθέσουν τις δικές τους εμπειρίες και το δικό τους υπόβαθρο στην προσπάθεια για την επίλυση των μεγάλων προβλημάτων που αντιμετωπίζει η σύγχρονη κοινωνία, εκεί που το Πανεπιστήμιο Θεσσαλίας βρίσκεται στην πρώτη γραμμή. Για να ανατρέψουμε τα στερεότυπα στην έρευνα και στην εκπαίδευση και να εμπνεύσουμε τις επόμενες γενιές. Στηρίζοντας τις γυναίκες στην επιστήμη και το Πανεπιστήμιο Θεσσαλίας και φέρνοντας διαφορετικές φωνές στο τραπέζι, ενισχύουμε την ικανότητά μας να οικοδομήσουμε έναν πιο βιώσιμο και δίκαιο κόσμο για τις μελλοντικές γενιές. Η ισότιμη συμμετοχή των γυναικών τόσο στον ακαδημαϊκό όσο και στον επιχειρηματικό κόσμο είναι μια ηθική επιταγή για ένα δικαιότερο κόσμο. Για να συμβεί αυτό θα πρέπει να υπάρχουν κάποιες προϋποθέσεις. Ίσες ευκαιρίες από τη μια και ενδυνάμωση των γυναικών από την άλλη. Η ενδυνάμωση των γυναικών στο Πανεπιστήμιο Θεσσαλίας προάγει την ισότητα, διασφαλίζει τη δικαιοσύνη και καταρρίπτει τα στερεότυπα στην ακαδημαϊκή και επαγγελματική τους πορεία. Γιατί οι γυναίκες καθηγήτριες λειτουργούν ως πρότυπα για φοιτήτριες και νέες ερευνήτριες και η παρουσία τους βοηθά στη δημιουργία ενός πιο συμπεριληπτικού ακαδημαϊκού περιβάλλοντος. Για να απελευθερώσουν όλες τις δυνατότητές τους και να ενώσουν τις ικανότητές τους σε ένα σύνολο, πρότυπο και πηγή έμπνευσης για την κοινωνία.